Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, καλώς ορίσατε στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω κοτόπουλο με ριζάκι στο φούρνο. Έναν εξαιρετικό και πανεύκολο φαγητό. Τα υλικά μας έχω βάλει στην κατσαρόλα που μπαίνει στο φούρνο 1 κιλό περίπου κοτόπουλο, κνήμες και μυρί. Χρησιμοποιώ τούτα γιατί εμείς τα τρώμε περισσότερο. Αν θέλετε άλλα κομμάτια από κοτόπουλο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Θέλω περίπου 150 ml ελαιόλαδο, να δω πόσο θα πάρει. Τυχαίνει φορές, Μιχάλη, που βάλω 100 ml. Μισό ποτήρι με 3/4 του ποτηριού. Διότι θα βγάλει και λίπος στο κοτόπουλο. Τούτο το κοτόπουλο μου, όπως βλέπετε, η πέτσα είναι κίτρινη, είναι ελευθέρας βοσκής. Το ρύζι είναι 1,5 ποτήρι, είναι το μπαρποίλ, το μακρύ κοκκόν, το κίτρινο, πλυμμένο και στραγγισμένο. Πόσα γραμμάρια? 300 γραμμάρια. Και εδώ έχω ζεστάνει 3,5 ποτήρια νερό, 700 ml, και έριξα μέσα έναν κύβο. Ό,τι κύβο θέλουμε μπορούμε να βάλουμε. Αλλά αν έχετε ζωμί από κοτόπουλο που έχετε βράσει, μπορείτε να τον χρησιμοποιήσετε εκείνο. Εν τω μεταξύ ο φούρνος είναι αναμμένος, έτοιμος στους 200 βαθμούς στον αέρα. Με τη σχάρα μόνο. Και τονίζω το, μην αφήνετε άλλα ταψιά μέσα στο φούρνο. Θέλω αλατάκι, πιπεράκι και λίγο κάρι για να το κάνω ωραίο πικάντικο. Φίλες μου, θα ρίξω το ελαιόλαδο μου. Θα το πάρεις όλο? Θα το πάρει όλο. Άρα έβαλες περίπου 100 ml. 100 ml. Τώρα ένα λεπτό να το γυρίσω, διότι θα βγάλει και το κοτόπουλο μου. Το λίπος του είναι χωριάτικο, όπως έχω πει. Γυρίζω το έτσι γυρό να πιάσει παντού το λάδι και θα μπει στο φούρνο μου να ψηθεί. Να δούμε ότι εψήθηκε και μετά θα βάλω το ριζάκι μέσα να το ενώσω. Μαζί με το ζωμό. Μαζί με το ζωμό, βέβαια. Τώρα πόσο έβαλα, Μιχάλη μου? Ναι, πόσο έμεινε πίσω? 50 ml μήνα. Να βάλω ακόμα λίγο να μείνουν 50. Άρα θέλω μισό ποτήρι 100 ml ελαιόλαδο. Άφηκες πίσω 50 ml. Να το βάλουμε και να δούμε και στη συνέχεια. Θα το βάλω όλο. Και πάει. Είναι ζεστός? Είναι προθερμασμένος ο φούρνος μου, έτοιμος να ψηθεί το κοτόπουλο και να συνεχίσουμε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή εφουρνήσαμε το κοτόπουλο μας. 200 είπες? Ναι, θέλει τους 200. Γεια σας. Ήταν 190. Άστο 200 είμαστε. Ωραία, το έβαλα 200. Εγκρέας θέλει. Για σωστή ρύθμιση είπαμε να βλέπουμε τους δείκτες κατά πρόσωπο. Μέχρι το μεσημεράκι θα έχουμε το ωραίο φαγητό να το απολαύσουμε. Με τι ωραίο μου τσιγαρίζεται. Το κοτόπουλο μας συνεχίζει να ψήνεται στο φούρνο. Με τα 100 ml ελαιόλαδο δεν θα βάλεις άλλο Όχι, επειδή εμένα το κοτόπουλο με είναι χωριάτικο που έχει αρκετό λίπος. Είναι μια χαρά. Και ξεσκέπαστη κατσαρόλα. Ακάλυπτη. Ακάλυπτη, τούτη κατσαρόλα μπαίνει στο φούρνο. Βέβαια. Μετά από περίπου μια ώρα να ροδοκοκκινήσει. Κλείς το φούρνο, Μιχάλη. Για να δούμε. Έχει ροδοκοκκινήσει, ωραίο. Να το ψήθηκε. Μέχρι το κοκκαλό, έβγαζε γέμα. Το Μιχάλη μου, δεν ευκαλεί γέμα. Μια χαρά. Σημαίνω, και το θερμόμετρο τούτο, πόσο πρέπει να δείχνει? Για κοτόπουλο 175 Fahrenheit, δηλαδή γύρω στους 80 βαθμούς Κελσίου. Τσαμένη, και δαμέ, σωστό. Για καλοψημένο. Καλοψημένο. Πάει το ριζάκι. Κατ' ακρίβεια, φίλες μου, με τόσο λάδι που κατέβασε το κοτόπουλο, μπορούσα να βάλω και σκέτο ζεστό νερό. Το προσθέτεις ζεστό. Έτσι θα μπει όλο, να αφήσω, να δω την πορεία και θα προσθέσω και μετά ακόμα, αν χρειάζεται ακόμα λίγο. Να κατέβουμε, να βάλουμε ακόμα λίγο. Τα 3 ποτήρια σίγουρα είναι να μπούσει. Τώρα θα βάλουμε το αλατάκι. Αλάτι. Ένα κουταλάκι. Καμιά κουταλιά. Θέλουμε το αλάς. Το κοτόπουλο δεν το αλάτισα. Μια κουταλιά να αλάς θέλει. Το πιπεράκι του. Φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Βάλε ακόμα λίγο, χρειάζεται. Να βάλουμε και το κάρι μας. Να βάλεις και κάρι. Να βάλω και μισό κουταλάκι κάρι. Εσύ και τούτο έρχεται μου να φτερνιστώ. 2 γραμμάρια περίπου. Το ζυγίζει, τούτα στο μάτι που μπαίνουν, ιδίως στη μαγειρική. Δαμε λίγο γούστος. Ακριβώς. Και τώρα, φίλες και φίλοι μου, θα μπει σκεπασμένο να ανοίξει. Άρα μέχρι τώρα ήταν ακάλυπτο. Τώρα θα πάει καλυμμένο στο φούρνο. Ναι. Έφτασε στη μύτη μου. Και εμένα θέλει το όμως. Θα ανοίξει το φούρνο. Ναι. Πάμε.
Καλή συνέχεια. Και περιμένουμε τώρα να ψηθήσει το ρύζι, να φουσκώσει, να ανοίξει. Να τρώγεται ωραία. Και να το απολαύσουμε. Να το φίλες και φίλοι μου, το ριζάκι μου άνοιξε. Θα βάλω Το ακόμα δοκιμάσαμε όμως, θέλει ακόμα λίγο ζωμό. ζουμάκι. Θα βάλουμε ακόμα λίγο ζουμάκι. Και να πάει πίσω σε ζεστό αλλά σβηστό φούρνο για ακόμα 10 λεπτά. Ναι, με σβηστό το φούρνο να ανοίξει μόνο του. Χρειαστήκαμε περίπου 1,5 ώρα για να το κάνουμε. Αρχή μέχρι το τέλος. Ναι. Επειδή κατέβασε και αρκετό ζουμί εμένα το κοτόπουλο, περίπου επήρε 3 ποτήρια 600 ζωμό. 600 γραμμάρια. 600 ml ζωμό. 600 ml, ναι. Και ελαιόλαδο μόνο 100 ml ελαιόλαδο έβαλες. Ακριβώς. Θα μείνει ακόμα 5-10 λεπτά στο φούρνο, να ανοίξει ακόμα λίγο το ρύζι. Ήδη άνοιξε, άμα το πάρει ψήσομε θα πυλώσει, δεν γίνεται να πάρει ψημένο τόσο όσο. Να γίνει ωραίο σπυρωτό, ωραίο ελάφι. Ωραία. Έτοιμο το υπέροχο φαγητό μας, έχει απορροφήσει όλων των ζωμών το ρύζι, είναι καλοψημένα και τα δύο, ώρα να τα απολαύσουμε. Έλα Λίζα, σέρβιρε ένα πιάτο για μένα και ένα για σένα. Τι ωραίο. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν γραφτήκατε ακόμα με ένα κλικ στο εγγραφή και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να μην χάνετε τις εξαιρετικές συνταγές της Ελίζας. Δώστε like στο βίντεο, να το έχετε στα αγαπημένα σας, να το ξαναδείτε βήμα-βήμα όταν θα το φτιάξετε και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Μιχάλη μου, δεν το ρύζι είναι ωραίο σπυρωτό, σωστό που είναι ναι, μέσα. άνοιξε. Έτοιμο φίλες μου και το κοτόπουλο με το ριζάκι μας, εξαιρετικό. Ένα συμπληρωμένο γεύμα με ριζάκι, κοτόπουλο, το αγκουράκι σου, το σαλατικό σου, το γιαούρτι. Μπορούν να φάνε 5 άτομα. Μαζί με μια νέα συνταγή για λαγάνες, την οποία θα δείξουμε συντόμως. Έχουμε βίντεο για λαγάνες και συνηθισμένες λαγάνες εξαιρετικές και με παντζάρι. Παντζάρι, τώρα είναι μια νέα συνταγή και θα την κάνουμε πριν το Πάσχα. Φίλες και φίλοι, είναι η ώρα του δικαίου, η ώρα του φαγητού, είναι μεσημέρι. Πεινάω πραγματικά, θα απολαύσω αυτόν το υπέροχο φαγητό που μας έφτιαξε σήμερα η Ελίζα. Το κοτόπουλο είναι πλήρως ψημένο, δέστε το. Ωραίο κοτόπουλο, Ελευθέρας Βοσκής, εξαιρετικό. Και το ριζάκι πολύ ωραία ψημένο. Εγώ τρώω και ψωμάκι, τι να κάνω, πάω λαγάνα. Λαγάνα διαφορετική από άλλες χρονιές φίλες μου, θα τη δείξω στα επόμενα που να κοντεύει καθαρά Δευτέρα. Πάρα πολύ Άντε, να αφήσουμε τον Μιχάλη να το απολαύσει. Εύγευστο, κάντε το, πανεύκολο φίλες μου, βάρτε τα στο φούρνο. Πραγματικά φίλες και φίλοι, πραγματικά. Υπέροχο, γευσάτο, με το ελαιόλαδο του. Όπως είπαμε τελικά έβαλες μόνο μισό ποτήρι ελαιόλαδο και 3 ποτήρια ζωμό. Πολύ σας ευχαριστούμε για τα ωραία σχόλια που μας γράφετε από όλον τον κόσμο. Από την Αυστραλία, Αμερική, Καναδά, Αγγλία, Ελβετία, Σουηδία, Νότιον Αφρική, Ελλάδα, οπωσδήποτε και από όλον πραγματικά τον κόσμο. Να είστε όλοι καλά. Μας δίνει μεγάλη δύναμη να συνεχίσουμε. Πραγματικά, εσείς μας δίνετε τη δύναμη να συνεχίζουμε. Τούτον το ωραίο ταξίδι μαζί με εσάς φίλους και φίλοι μου. Άντε Λίζα, δεν τι ωραία το κοτόπουλο σου. Καλοψημένο. Αλλά αυτά είναι κοτόπουλα Ελευθέρας Βοσκής. και είναι μεγάλα κοτόπουλα. Μεγάλα. Εύγευστα. Άντε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, πάμε την ησυχία. Like.